Για κάποιους από εσάς, ένα άτομο που σας έχει φέρθει άσχημα ή απόλυτα, ένα άτομο το οποίο κλείστηκε στον εαυτό του ξαφνικά, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς εξηγήσεις, και τελικά η συμπεριφορά αυτή σας έκανε εσάς ίσως να συνειδητοποιήσετε κάποια πράγματα και να καθαρίσετε το μυαλό σας, ενώ αντίθετα στο άτομο αυτό το έριξε σε πιο βαθιές ακόμα σκέψεις, σε πιο βαθιές ακόμα καταστάσεις ψυχολογικές, με αποτέλεσμα να έχει όχι απλά μετανιώσει, αλλά να νιώθει ότι βρίσκεται σε ένα αδιέξοδο και να μην ξέρει τώρα πλέον πώς να αντιδράσει, διστάζοντας από τη μία πλευρά να επικοινωνήσει πάλι μαζί σας, διότι πώς θα δικαιολογήσει την προηγούμενη στάση του, από την άλλη δεν ξέρει αν εσείς εξακολουθείτε να ενδιαφέρεστε ή και αν θα το δεχτείτε πίσω, αλλά κυρίως μέσα σε όλη αυτή την αναμπομπούλα ή τον τρόπο που διαχειρίστηκε μια κατάσταση η οποία προχωρούσε πάρα πολύ όμορφα και με πολύ έτσι θετικότητα, το διέκοψε αυτό το πράγμα, το αναποδογύρισε και από μια ισορροπία που προσπαθούσατε και δύο να βρείτε, ξαφνικά αντιμετωπίζετε ένα κενό, μια μαυρίλα και μια απόσταση σύνδεσης και απόσταση, πώς το λένε, μια αδυναμία σύνδεσης με το άτομο, μια δυσκολία σύνδεσης πλέον, ίσως ανασφάλειες, φόβοι, δηλαδή ενώ από τη μία είχαμε θετικότητα και όλα τα πράγματα δείχναν αισιόδοξα και πραγματικά κάνατε και οι δύο προσπάθειες ώστε να ανακαλύψετε τελικά ο ένας τον άλλον ή τις καταστάσεις που περνάτε και τον τρόπο που θα προχωρούσατε διαμέσου αυτών, τώρα ξαφνικά σαν αυτού και από την αρχή που λένε, και το θέμα είναι ότι αυτή η αρχή είναι η δυσκολία εδώ για τον άνθρωπο αυτό, όπως βλέπετε. Όμως αυτό που έχω να σας πω είναι ότι εδώ με τις δύο κούπες της όρθιες, οι άλλες έχουν πλέον χυθεί. Με τις εδώ κούπες συμβολίζει αυτό το χαρτί ότι το άτομο σκοπεύει να επανέλθει, θέλει επανασύνδεση σίγουρα μαζί σας, διότι σε συναισθηματικό κυρίως επίπεδο νιώθει ένα τεράστιο κενό και μια απόρριψη, η οποία τελικά την δημιούργησε το ίδιο το άτομο, σαν να πέριψε το άτομο τον εαυτό του, σαν να μην το δέχτηκε, σαν να ήταν